Καλά, γύρισα. Στις 23 Φλεβάρι 2016 γύρισα από την Κρήτη. Ειδικά ήμουνα στη Μακρύ Γυαλός, ένα παραθαλάσσιο χωριό στη νότια ανατολική Κρήτη, κοντά στη Γεράπετρα, πάνω κάτω. Είχα μαζί μου ένα, πώς λέτε εσείς στην Ελλάδα, ιουκαλίλι, εγώ λέω ουκουλέλε γιατί αυτή είναι η σωστή προφορά στη γλώσσα που έχουν στα Χαβάη και αυτή. Πάνω κάτω είναι, το λέω στα αγγλικά, στα ιταλικά και στα ελληνικά, πάντα ουκουλέλε το προφέρω. Τώρα είχε μεγάλη, ναι, βασικά μ' άρεσε το ταξίδι. Δεν είχα πάει την τελευταία φορά που ήμουν στην Ελλάδα 1987. Πολλά πράγματα συνέβησαν εκ τότε στη ζωή μου, στην Ελλάδα, στον κόσμο. Τότε, τώρα, ξανάρχισα τα ελληνικά πριν 3 χρόνια πάνω κάτω, δεν θυμάμαι ακριβώς. Και τώρα πράγματα πήραν εξελίχθηκαν ταχαίως, επειδή ας πούμε λόγω έρωτος μιας Ελληνίδας και το δάκτη τον είχε έσπασε. Έχω αυτό το ελληνικό. Πάντως, είμαι πάλι εδώ στην Ιταλία και τώρα πολλά πράγματα πρέπει να κάνω και πολλά πρέπει να μαθαίνω φυσικά τα ελληνικά πιο καλά από ό,τι τα μιλώ τώρα, γιατί υπάρχει και περίπτωση ότι θα ζω εκεί ή θα περάσω πολύ καιρό στην Ελλάδα. Μου λένε ότι είμαι τελειωμένης, όχι, δεν είμαι και τόσο. Αλλά μου αρέσει να βρίσκομαι λες και είμαι σπίτι μου και όταν δεν είμαι και να μαθαίνω τη γλώσσα είναι ένα στοιχείο, κάτι που είναι σημαντικό, να βρίσκεται κανείς καλά σε μια ξένη χώρα. Και η Ελλάδα είναι για μένα ξένη χώρα. Δεν είναι η Ιταλία, ούτε η Αγγλία, ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες, που δεν είναι, φυσικά οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν είναι η χώρα μου, αλλά επειδή έμεινε εκεί, μιλώ τη γλώσσα πάρα πολύ πιο καλά από τα ελληνικά, εντάξει. Τώρα, όσον αφορά την Ελλάδα, δεν ξέρω γιατί δεν γύρισα όλη την Ελλάδα, πήγα μόνο σε συγκεκριμένα μέρη της Κρήτης. Ο κόσμος δεν διαφέρει πολύ από τους Ιταλούς, ούτε τα χαρακτηριστικά ούτε η συμπεριφορά. Τουλάχιστον για τους Ιταλούς στην Ιταλία που ξέρω που είναι η κεντρική Ιταλία και κάπως όχι και τόσο πολύ νότια Ιταλία. Άλλα πράγματα, ναι, έκανε πάρα πολύ πιο ζέστη από τη Ρώμη, αλλά είναι νομίζω ένα από τα πιο νότια μέρη της Ελλάδας. Άλλα πράγματα, ναι, εντάξει, αυτή η γυναίκα με βοήθησε υπερβολικά, πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ καλή μαζί μου, συμπεριφέρθηκε πάρα πολύ καλά και τελικά κάτι έγινε
κάτι έγινε ψυχολογικά εννοώ, και πώς λένε στην Ελλάδα, τα φτιάξαμε και δεν το περίμενα γιατί την είχα δει μόνο στο ίντερνετ. Τώρα είμαστε φίλοι και τέλεια. Φυσικά θα είναι δύσκολο για μένα να αλλάξω τη ζωή μου ή το αντίθετο, αλλά ναι, αν κανείς θέλει κάτι υπερβολικά είναι πάρα πολύ πιο πιθανό να γίνει. Τώρα, εάν και οι δύο μας θα προσπαθήσουμε όσο δυνατόν να βρούμε δουλειά, κάτι να κάνουμε στην άλλη χώρα, θα είμαστε μαζί, νομίζω. Εντάξει, τα είπα όλα, γεια σας.